Γεια σας. Σήμερα θα μάθουμε έναν κόλπο πώς να μετατρέπουμε τα Windows 7 στα Mac. Χωρίς format, χωρίς τίποτα, μόνο με μια απλή κατάσταση ενός προγράμματος και με πολύ εύκολα βηματάκια. Το πρώτο πράγμα που έχουμε να κάνουμε είναι να πάμε στο Mozilla και να γράψουμε Mac Lion Skin Pack for Windows 7 και θα πατήσουμε αναζήτηση. Έπειτα θα πατήσουμε εδώ στο πρώτο που σας εμφανίζεται και θα ανοίξουμε αυτή τη σελίδα. Έπειτα θα κατεβούμε πιο κάτω. Εδώ θα δούμε μερικές εικόνες πώς θα γίνει ο υπολογιστής μας μετά την εγκατάσταση αυτού του προγράμματος. Και εδώ πέρα θα διαλέξουμε το λειτουργικό μας σύστημα. Εγώ έχω το 7 ή το 8, δεν έχει πολλές επιλογές. Είτε άμα έχετε το 8 θα επιλέξετε αυτό το πάνω, το πρώτο, άμα έχετε το δεύτερο. Εγώ θα επιλέξω το δεύτερο γιατί έχω τα Windows 7. Θα μας ανοίξει μια νέα καρτέλα και πάλι λίγο ακόμα πιο κάτω θα μας ζητήσει τι τύπο συστήματος έχουμε. Το τύπο συστήματος μπορούμε να το βρούμε άμα κάνουμε δεξί κλικ ιδιότητες του υπολογιστή. Εδώ πέρα λειτουργικό σύστημα 64 bit. Άμα έχετε 32 θα επιλέξετε το 86. Είναι το ίδιο. Εγώ 64 θα κατεβάσετε όποιο ανάλογα όποιο έχετε, θα κατεβάσετε και θα κάνετε κανονικά την εγκατάστασή σας. Και όταν γίνει η εγκατάστασή σας θα κάνετε reboot εκείνη τη στιγμή που θα σας ζητήσει. Γιατί θα το δείτε και θα αναγκαστείτε και εσείς ίδιοι να το κάνετε. Εκείνη τη στιγμή ακριβώς reboot. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση. Πιστεύω να σας άρεσε και καλή διασκέδαση με τα Mac.